ήθελα να πούμε δύο λόγια για το μπάσκετ που έρχεται. Το θέμα φαβορί, το θέμα outsider, την ψυχολογία που θα πάει ο Ολυμπιακός μετά την κατάκτηση της Ευρωλίγκα, την ψυχολογία που θα πάει ο Παναθηναϊκός μετά από όλα όσα έχουν γίνει και όλα την κρίνια και όλα αυτά με τον Αταμάν. Εγώ δεν μπορώ να πω από τώρα, ας πούμε, ποιος είναι το φαβορί. Οι περισσότεροι θα πούνε Ολυμπιακός. Σχετικά με την τελευταία πορεία των δύο ομάδων είναι Ολυμπιακός. Καλά, ναι, εντάξει. Αλλά πολλές φορές αυτά λειτουργούν και ανάποδα. Το θέμα είναι ότι ο Ολυμπιακός έχει ξυπνήσει από την Ευρωλίγκα ή είναι ακόμα στα ουράνια ή με τη σαμπάνια στο χέρι. Αυτό πρέπει να εκμεταλλευτεί ο Παναθηναϊκός. Κοίταξε, με Μπαρτζόκα στον πάγκο λίγο δύσκολο να είσαι στα ουράνια. Ο παίκτης, αν δεν είναι λίγο συγκεντρωμένος, μπορεί να γίνει ζημιά. Σίγουρα, αλλά πιστεύω, αυτό λέω, το να είσαι στα ουράνια δεν είναι μόνο θέμα του αγώνα, είναι και θέμα των προπονήσεων, είναι και θέμα ότι ο προπονητής ως ένα σημείο θεωρώ ότι μπορεί να καταλάβει ποιος έχει το μυαλό του στον τελικό και ποιος... Ή μπορεί και να πει ο παίκτης τώρα, ο τάδε παίκτης, εντάξει τώρα σηκώσαμε εμείς στην Ευρωλίγκα, τώρα αυτοί είναι αποτυχημένοι, θα τους πάρουμε αέρα και να μπει με τέτοια ψυχολογία μέσα. Καταλαβαίνω τι λες και ισχύει πάρα πολύ αυτό, αλλά ο Μπαρτζόκας έχει κάνει κάτι πολύ, πολύ δύσκολο να γίνει, δεν γίνεται εύκολα. Έχει πάρει παίκτες οι οποίοι είναι εργάτες. Και ο Φουρνιέ, ας πούμε, που θεωρείται από τους παίκτες που είναι πρωτοκλασσά τους παίκτες, ας πούμε, δεν είναι τόσο ντίβα ο Φουρνιέ. Καταλαβαίνεις, δεν είναι να σου χαλάσει το παιχνίδι και να σου χαλάσει την ομάδα ένας παίκτης. Ο Παναθηναϊκός από την άλλη έχει ντίβες. Έχει παίκτες οι οποίοι μπορούν να σου χαλάσουν το παιχνίδι. Βέβαια, αυτό μπορεί να λειτουργήσει και ανάποδα. Έχει και παίκτες που μπορούν να σου φτιάξουν το παιχνίδι, επειδή ακριβώς είναι ντίβες. Καταλαβαίνεις. Δεν θα είναι εύκολο για τον Ολυμπιακό. Δεν θα είναι εύκολο να πάρει το πρωτάθλημα. Πιστεύω ότι και οι δύο έχουν τις ίδιες πιθανότητες. Δεν νομίζω ότι έχουν τις ίδιες πιθανότητες. Ρόστερ και προπονητής και προπονητής. Ρόστερ καλύτερο ρόστερ έχει ο Παναθηναϊκός με τον Ολυμπιακό, ρε φίλε. Όχι, ρε, εσύ. Έχει καλύτερο ρόστερ, αλλά δεν είναι καλύτερη ομάδα. Δεν είναι καλύτερη ομάδα. Όλο αυτό. Σε μονάδες έχει καλύτερο ρόστερ πάντως ο Παναθηναϊκός. Ναι, αλλά δεν είναι ατομικό, δεν είναι τένις. Αυτό που λες. Και επειδή το είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο ότι ο Ολυμπιακός είναι ομάδα προπονητή, είναι του Μπαρτζόκα. Ο Μπαρτζόκας την έφτιαξε την ομάδα, καλός ή κακός, ό,τι και να λέμε. Ο Ναν, για παράδειγμα, είναι παίκτης που θα σου χαλάσει την ομάδα. Τι να κάνουμε τώρα. Είναι ντίβα ο άνθρωπος. Θέλει ειδική διαχείριση. Εγώ διαφωνώ με αυτό. Δεν θα τον έπαιρνα ποτέ στην ομάδα. Παρόλο που είναι παικταράς. Παικταράς είναι. Πάρα πολύ καλό. Στην καλή μέρα του Ναν λογικά θα κερδίσει. Στην κακή μέρα του Ναν υπάρχει μεγάλες πιθανότητες να χάσεις. Δηλαδή κάπως έτσι το... Ακριβώς. Οπότε αναμένουμε να δούμε τι θα γίνει στους τελικούς. Θα έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Τώρα νομίζω ξεκινάνε την Τετάρτη.